Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Όπως βλέπετε, έχω αλλάξει λιγάκι τη διαρρύθμιση του δωματίου μου. Νομίζω πως έτσι μου αρέσει πολύ περισσότερο. Δεν ξέρω για σας πώς σας φαίνεται το νέο στούντιο. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας αρέσει. Το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται στην Ελλάδα γίνεται μία πολύ μεγάλη γιορτή. Είναι το καρναβάλι. Συγκεκριμένα η πόλη μου, η Πάτρα, φημίζεται για το καρναβάλι της. Έρχονται Έλληνες από όλη τη χώρα και παίρνουν μέρος στο πατρινό καρναβάλι. Δυστυχώς, φέτος, το καρναβάλι έπρεπε να ακυρωθεί εξαιτίας της πανδημίας. Όμως ελπίζω ότι του χρόνου θα έχω την ευκαιρία να γυρίσω στην Ελλάδα και να περιγράψω το καρναβάλι με εικόνες. Για να σας δώσω όμως μία ιδέα, μέσα στο κουτί της περιγραφής θα βρείτε καρναβαλικά τραγούδια, αλλά και βίντεο από το πατρινό καρναβάλι. Η μέρα μετά από το καρναβάλι ονομάζεται καθαρά Δευτέρα και είναι αργία. Δηλαδή τα σχολεία και τα πανεπιστήμια είναι κλειστά και οι υπάλληλοι δεν πηγαίνουν στις δουλειές τους. Τι κάνουμε όμως την καθαρά Δευτέρα? Πάμε πρώτα να πούμε γιατί την ονομάζουμε έτσι. Μπορεί να σκεφτεί κανείς ότι την λέμε καθαρά Δευτέρα επειδή καθαρίζουμε τον χαμό από το καρναβάλι. Όμως η πραγματικότητα είναι ότι η καθαρά Δευτέρα είναι η πρώτη μέρα της νηστείας, όπου ξεκινάμε μία διαδικασία αποτοξίνωσης του οργανισμού μας από ζωικά προϊόντα. Δηλαδή σταματάμε να τρώμε συγκεκριμένα ζωικά προϊόντα και έτσι καθαρίζουμε το σώμα μας. Η καθαρά Δευτέρα σηματοδοτεί την αλλαγή της εποχής. Η μέρα σιγά σιγά μεγαλώνει και το κρύο υποχωρεί και εκείνη τη μέρα μαζί με την οικογένειά μας πηγαίνουμε για ένα πικνίκ στην εξοχή. Αυτό το έθιμο που τρώμε όλοι μαζί έξω από τις πόλεις ονομάζεται κούλουμα. Επίσης, εκείνη την ημέρα έχουμε και άλλο ένα έθιμο. Πετάμε χαρταετό. Την καθαρά Δευτέρα μπορεί κανείς να βρει και να αγοράσει χαρταετό κυριολεκτικά παντού, σε ό,τι χρώμα και σχήμα επιθυμεί. Το πέταγμα του χαρταετού ακούγεται εύκολο, όμως είναι μία δύσκολη υπόθεση αν δεν υπάρχει αρκετός αέρας. Όταν πλέον κουραστούμε από το περπάτημα στην εξοχή και το πέταγμα του χαρταετού, τότε τρώμε
όλοι μαζί. Παραδοσιακά, την καθαρά Δευτέρα τρώμε φασολάδα, ψάρια ή θαλασσινά, τρώμε τουρσιά και ελιές, την τάραμοσαλάτα και όλα αυτά τα συνοδεύουμε με την λαγάνα. Λαγάνα ονομάζεται ένα ψωμί, είναι ένας τύπος ψωμιού, το οποίο τρώμε μόνο μία φορά τον χρόνο, μόνο την καθαρά Δευτέρα. Και στο τέλος τρώμε χαλβά μακεδονικό. Ο χαλβάς είναι ένα γλυκό φτιαγμένο με ζάχαρη και ταχίνι. Εμένα μου αρέσει να βάζω και λίγο λεμόνι από πάνω. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μου. Εμείς θα τα πούμε την Κυριακή με ένα vlog από το Λονδίνο. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!